Και κάθε καινούρια χρονιά του Έλκυνθρου πρώτος τραβά τα σχοινιά. Ο Ρούντολφ οδηγεί τον Άι Βασίλη στη γη. Ρούντολφ το ελαφάκι με καρδούλα φωτεινή, σαν πέφτει το βραδάκι έχει μύτη φωτεινή. Οι φίλοι του Λαμπιόνι τον φωνάζουν και γελούν στη μύτη του. Από κάτι που δεν είναι έτοιμα, είχα καταγγελθεί το πατέρα της Επιτροπής της Ευθείας. Ο δικός μου είναι. Δεν μας πήγε με τα ήμερη. Ωραία. Μια χαρά. 10 θα σου βάλω, 10. Α, καλά. Και εγώ τελικά καμός Ιρισέικο. Το Μάριος δεν είχε καταγγελθεί. Και εσύ, τον παπά μου. Έλα. Εγώ πήγα με τα ήμερη. Ωραία. Με νιώσεις, να μην με προδώσεις. Θέλω να σ' ακούω να μου λες πως μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσεις. Μες στο πουκάμισο έχω μια θάλασσα, μα τη ζωή μου δεν μπορώ να την νοικιάσω. Σίγουρα για το δίπλα μας.